Ρε Νίκο, μου έλειψες. Πού είσαι? Εγώ εδώ είμαι. Αρχικά έκανες εκπομπή χωρίς εμένα. Κοίταξε να δεις. Έκανα αναγκαστικά. Γιατί? Αναγκαστικά, γιατί έπρεπε να βγει και το επεισόδιο. Το 23ο ήταν εκείνο. Αλλά δεν θα ξανακάνω, στο υπόσχομαι, γιατί το φιλαράκι μας ο Μιχάλης με ανέβασε 20 πίεση. Εκνευρίστηκα πάρα πολύ. Ναι. Και σύγκρινα, δηλαδή καμιά φορά λέω ότι μαζί σου περνάω άσχημα, τελικά περνάω ζάχαρη μαζί σου. Είδες, εγώ το τα λέω, δεν μ' ακούτε. Εντάξει, κοίταξε, με σένα καταβάλω υπεράνθρωπες προσπάθειες για να προσπαθώ να είμαι ψύχρεμος, ήρεμος, πράος, γαλήνιος. Ναι. Με το Μιχάλη ανέβασα πίεση, γιατί πιστεύω ότι έκανε και λίγο επίτηδες ερωτήσεις. Ήθελα να με τσιγκλίσει λίγο, να με ρεθίσει. Γι' αυτό και ξέφυγα. Να πω λίγο ότι να σου ευχηθώ καλό χειμώνα, παρόλο που είσαι με τα καλοκαιρινά. Γιατί ξανά έριξε χιόνια, ναι, πάλι. Δηλαδή, ενώ περιμέναμε να έρθει το Πάσχα, τελικά μάλλον τα Χριστούγεννα θα έρθουν. Ιδανικά θα θέλω να φωνώ γούνες τώρα, αλλά δεν είναι για γούνες. Γούνες δυστυχώς τις βγάλαμε πολύ νωρίς φέτος. Ναι. Τις βγάλαμε νωρίς. Να πούμε εννοείται ότι μαζί μας μεγάλη υποστηρίκτρια είναι η ΚΑΠΑ και ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Είναι η επίσημη εταιρεία ένδυσης της ομάδας και ντύνει και εμάς εννοείται. Μας έχει κάνει μοντελάκια εδώ πέρα. Ναι, βέβαια. Και να πούμε ότι το πιο κοντινό μαγαζί είναι Μαρασλή 45 με Καραμαλή γωνία. Admiral. Και να πούμε όμως ότι θα αφήσουμε και το link από κάτω, οπότε μπορούν να το πατήσουν και να δουν όλα τα ρούχα στην ιστοσελίδα. Πολύ σωστά. Να πούμε εννοείται ευχαριστούμε και στο Μόστρα, την Αναστασία. Φίλη μας. Η πιο πιστή μας φίλη. Σωστά. Η οποία πίστεψε το project αυτό, μαζί οι δυο μας το πίστεψε έτσι και ήταν η πιο πιστή μας. Παραμένει, ελπίζουμε και τη νέα σεζόν να την έχουμε παρέα μαζί μας. Έτσι. Και το Bubble Wash στη Ρόδο. Το φίλο μας τον Κώστα τον Πετρίδη, έτσι, έναν Αριανό από την Ημαθία, ο οποίος ζει και εργάζεται με ένα φανταστικό κατάστημα πλυντήριο αυτοκινήτων στη Ρόδο τα τελευταία χρόνια, το Bubble Wash. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που στηρίζει το Αναστασία Μπουγάτσας Factory. Πάμε στο παρασύνθημα. Πάμε. Λοιπόν, θέλω να σου πω πριν ξεκινήσει ο σχολιασμός ότι μετά οι ερωτήσεις, επειδή ακριβώς μου έλειψες, ήθελα έτσι να σου δείξω το πόσο πολύ μου έχεις λείψει. Ναι. Οπότε θα είναι εύκολες. Έβαλα ό,τι πιο δύσκολο υπάρχει. Δηλαδή αυτό το διάστημα που δεν κάναμε εκπομπή, ναι. Να σκεφτόμουν πώς μελετούσες πόσο θα με τυραννίσεις. Εννοείται. Κατάλαβα. Όμως, θα βρω καμία? Πιστεύω όχι. Όχι, όχι. Σε περίπτωση που δεν βρω καμία. Περίμενε. Θα πάμε πρώτα στο σχολιασμό και μετά θα πάμε στις ερωτήσεις. Δεν θέλω να βιάζεσαι, εντάξει. Είμαι βιαστικός. Το βλέπω. Και μιας και έχουμε να πούμε κοντά 3 εβδομάδες μαζί και με τα γενέθλια. Ναι. Ήθελα να σε ρωτήσω πώς βλέπεις τώρα την ομάδα. Η ομάδα έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει. Έκανε 2 νίκες στα πρώτα 2 παιχνίδια, με Τρίπολη και με Όφη. Και πρέπει να κάνει τώρα και την Κυριακή που έρχεται και την τρίτη νίκη, ώστε να εξασφαλίσει, όχι μαθηματικά, αλλά πιστεύω με το 1,5 πόδι να εξασφαλίσει την 5η θέση. Που οδηγεί υπό προϋποθέσεις. Έτσι, η προϋπόθεση είναι να πάρει το κύπελο ο Ολυμπιακός και να μην έχουμε καμιά ναγούλα. Οδηγεί την ομάδα στα ευρωπαϊκά σαλόνια. Ναι. Που θα είναι, ας πούμε, για μένα θα χρυσώσει λίγο το χάπι στο τέλος. Αρκεί βέβαια να μείνουμε κιόλας, έτσι. Στην Ευρώπη. Ναι. Στην Ευρώπη δεν είναι να πας 10 Ιουλίου και 17 να είσαι σπίτι σου. Ευρώπη, όταν λες πάω Ευρώπη. Ενώ ότι θα χρυσώσει το χάπι αν μείνουμε κιόλας. Αν πάμε και φύγουμε νύχτα. Δεν είναι μια αποτυχία. Θα είναι μια αποτυχία. Αυτό. Πάμε λίγο να μιλήσουμε πιο ειδικά. Πώς σου φαίνεται η αντιγωνιστικότητα των playoffs στο 1-4 και στο 5-8? Ωραία ερώτηση. Λοιπόν, μια παπαριά. Λοιπόν, αυτή η πρόταση του Χονδρού. Αρχικά είναι ανταγωνιστική. Αυτό θα σου να απαντήσω. Συγγνώμη. Λοιπόν, αυτή η πρόταση του Χονδρού αποδεικνύεται μια μεγάλη πατάτα. Γιατί πρώτον, ο πρωταθλητής έχει κριθεί. Ξέρουμε όλοι ποιος είναι. Η δεύτερη θέση όντως ακόμα παίζεται. Αλλά ποιος μου λέει εμένα ότι και αν υπήρχε 1 έως 6, όπως ήταν πριν, δεν θα παίζονταν πάλι η δεύτερη θέση. Ναι. Γιατί δεν παίζονταν? Επίσης, η 5η θέση έχει σχεδόν κριθεί. Με μία νίκη την Κυριακή έχει τελειώσει και η 5η θέση. Επομένως, ποια ανταγωνιστικότητα? Για το ποιος. Ο πρωταθλητής βγήκε. Αν ήταν άλλες 2 ομάδες, ποιος μου λέει εμένα ότι ο Ολυμπιακός δεν θα έχανε στο Χαριλάου? Ναι. Όπως έχασε και πέρυσι. Όπως έχασε και πρόπερσι. Ποιος μου λέει δεν θα έχανε? Ή ποιος μου λέει ότι δεν θα δυσκολευόταν στην Τρίπολη, αν η Τρίπολη ήταν έκτη? Δηλαδή δεν υπάρχει καμία ανταγωνιστικότητα. Για τη δεύτερη θέση υπάρχει ένα θέμα. Ποιος θα βγει δεύτερος? Τι παλεύουν οι 3.
Η 5η θέση έχει κριθεί σχεδόν. Την Κυριακή με νίκη ο Άρης το τελειώνει και αυτό. Επομένως είναι μια αποτυχία αυτό το ένα. Απλά έγινε καθαρά και ένα για μόνο λόγο για να πετάξουν τον Άρη έξω από το Big Five. Έτσι, και να πετάξουν τον Άρη έξω. Η πεντάδα όπως τη θέλουν αυτοί, έτσι. Ναι, όπως θέλουν αυτοί. Θέλαν να πετάξουν τον Άρη και τον Καρυπίδη, μάλλον τον Άρη του Καρυπίδη. Θέλαν να τον πετάξουν έξω. Ναι. Και το κάνανε. Το καταφέρανε. Δηλαδή δεν βρίσκεις κανένα ενδιαφέρον στο πρωτάθλημα. Μόνο η δεύτερη θέση που παίζεται πιστεύω, αλλά θα παίζονταν και άμα ήταν 1-6. Αν ήταν 1-6, ναι, θα παίζονταν και το πρωτάθλημα. Σου είπα γιατί. Γιατί θα υπήρχαν δύο ομάδες, ο Άρης και π.χ. η Τρίπολη, ας πούμε, αν ήταν έκτη, λέμε τώρα, οι οποίοι θα μπορούν να κόβανε βαθμούς από τον Ολυμπιακό. Άρα θα υπήρχε ακόμα ενδιαφέρον. Ακόμα και για τον πρωταθλητή. Ενώ τώρα έχει τελειώσει ο πρωταθλητής. Παλεύουν για τη δεύτερη θέση, η 5η θέση έχει κρυθεί. Δεν έχει επιτυχία. Δηλαδή τώρα το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός δεν ήταν ανταγωνιστικό, θες να πεις? Πάρα πολύ ανταγωνιστικό. Αφού έμαθε ότι και η απόδοση του Άσου έπεσε στο 1,30. Πολύ ανταγωνιστικό. Εντάξει, εκεί έχουμε αλυσβηρίσια. Το είδες? Δεν το είδα. Είδα τα γκολ και γέλασα. Και ειδικά στο ένα γκολ δεν σηκώθηκε κανένας να πηδήξει για να πάρει την κεφαλιά. Εντάξει. Εγώ είπα μάλιστα όταν με πήραν τηλέφωνο και με είπαν είναι 2-0 στο 10. Είπα θα λήξει, ήδη θα μείνει έτσι 2-0, θα λήξει 2-1 για τα μάτια του κόσμου. Να φανεί ότι είναι, ξέρω εγώ, δυσκολεύτηκε ο ΠΑΟΚ. Εντάξει. Αν η διαφορά ήταν 3 βαθμοί, ο πρώτος με το δεύτερο, ο πρώτος δηλαδή από την ΑΕΚ για τον Παναθηναϊκό είχε 3 βαθμούς ή 4, δεν θα υπήρχε αυτό το αποτέλεσμα. Είχαμε άλλο παιχνίδι και άλλο αποτέλεσμα. Άλλωστε δεν είναι τυχαία και τα γλωσσόφυλλα μετά το παιχνίδι των δύο προπονητών. Του Μοντιλίμπαρ με τον Λουτσέσκου. Είχαμε αγκαλιές και γλωσσόφυλλα μετά το μάτς. Πώς τον είπες? Ποιον? Το προπονητή. Μοντιλίμπαρ. Πώς το λένε, Μοντιλίμπαρ, δεν το λένε. Ας πούμε. Στο περίπου. Τέλος πάντων. Πώς σου φάνηκε η αγωνιστική εικόνα του Άρη? Υπήρχε κάποια βελτίωση? Μήπως πρέπει όντως να δώσουμε χρόνο στον Ουζουνίδη για να χτίσει την ομάδα του χρόνου? Το δίνουμε χρόνο. Πόσο χρόνο το δώσουμε? Για του χρόνου λέω. Αυτό εξαρτάται αν τον κρατήσει ο πρόεδρος. Αν τον κρατήσει την χρονιά. Εγώ πιστεύω θα πρέπει να τον κρατήσει από τη στιγμή που τον έφερε και τον έδειξε εμπιστοσύνη. Και σου έχω ξαναπεί ότι δεν είναι καλό κάθε 6 μήνες να αλλάζει προπονητή. Ναι, είναι λάθος μεγάλο. Εσύ τι βλέπεις τη διαφορά τώρα? Δηλαδή βλέπεις έναν Κοίταξε, διαφορά. Άρη? Όχι, δεν βλέπω άλλον Άρη. Βλέπω τον ίδιο Άρη. Πολλές μικρές διαφορές από την ομάδα του Μάτζιου. Πολύ μικρές διαφορές. Γιατί δεν μπορείς να έχεις μεγάλες διαφορές, Αναστασία, από τη στιγμή που έχεις τους ίδιους παίκτες. Προφανώς, αλλά δεν υπάρχει μεγαλύτερη οργάνωση ή μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα αν κρίνεις και από τα τελικά σκορ. Εντάξει, αποτελεσματικότητα. Με τον Άρη του Μάτζιου λέγαμε όλοι ότι ο Άρης βασίζεται στο Μωρόν. Με τον Άρη του Ζουνίδη ο Άρης βασίζεται πάλι στο Μωρόν. Ποια είναι δηλαδή η διαφορά δηλαδή? Τα δύο εξτρέμ δεν βάζουν γκολ. Συνεχίζουν να είναι χωρίς γκολ. Ούτε ο Σπίκιτς βάζει, ούτε ο Σαβέριο βάζει. Άρα η ομάδα στηρίζεται πάλι στο Μωρόν. Σημειωτέων ότι αν τον Μωρόν τον πουλήσει το καλοκαίρι, ο Άρης ξέχνα τον Άρη τον φετινό, έτσι. Γιατί ο Μωρόν έχει αποδείξει το 50% του Άρη της φετινής χρονιάς. Θέλω να πιστεύω θα τον κρατήσει. Γιατί έχει συμβόλαιο. Νομίζω έχει συμβόλαιο για την νέα χρονιά. Ναι, αυτά έσκουζες και πέρυσι όμως και τον κράτησε. Και καλά συμβόλαιο. Που έσκουζα, γιατί προφανώς κάτι φωνές σαν και εμένα που φώνασαν, μην τυχόν τον πουλήσεις, όπως αυτόν και τον Φαμπιάνο, και αποδεικνύονται ότι είναι οι δύο καλύτεροι παίκτες του Άρη τη φετινή χρονιά, Μωρόν και Φαμπιάνο. Λοιπόν, τους κράτησε και το χειροκροτήσαμε που τους κράτησε. Ναι. Έτσι, δεν μπορούμε να πούμε, δηλαδή, όταν κάνει κάτι σωστό, δεν είμαστε εμπάθεια, έχουμε εμπάθεια να λέμε, βέβαια, να λέμε ότι έκανε κάτι σωστό. Κράτησε αυτούς τους δύο παίκτες. Άσχετα τι έκανε μετά. Έκανε κάτι σωστό. Μακάρι να τους κρατήσει και τη νέα χρονιά. Τουλάχιστον αυτούς που, δηλαδή, παράδειγμα, ο Μόντσου, έτσι, ο Σιφουέντες. Αυτοί οι παίκτες, αν θες να φτιάξεις μια ομάδα με ένα. Κρατάς το βασικό κορμό και παίρνεις και άλλους παίκτες να τους. Να βοηθήσουν. Να, μπράβο. Να φτιάξεις μια καινούργια ομάδα. Δηλαδή, επειδή τώρα θα με τρελάνεις, εσύ με τον Όφη. Αλλά μην τρελαθείς και τόσο πολύ. Θα τρελαθώ, Νίκο, με αυτά που μου λες. Ναι, εντάξει, λίγο το ισοπεδώνεις όλα, νομίζω. Δεν ισοπαίδωσα κάτι. Ναι. Στο μάτς με τον Όφη, δηλαδή, θες να μου πεις ότι είδες μια ομάδα με πολύ μικρές διαφορές. Δεν είδες μια άλλη ομάδα πολύ οργανωμένη και πολύ αποτελεσματική? Όχι, έπαιξε ένα πολύ καλό παιχνίδι με τον Όφη. Έπαιξε ωραία ο Άρης, όντως, και μπορούσε και μεγαλύτερο το σκορ. Φυσικά και μπορούσε. Εντάξει, δεν είναι τέτοιο. Μην ξεχνάμε ότι και ο Όφη ερχόταν από ένα μάτς του κυπέλλου. Έτσι, υπήρχε ενθουσιασμός από την πρόκριση. Το μυαλό τους αυτή είναι τώρα στο τελικό. Έχουν τις ελπίδες τους και αυτοί να πάρουν το κύπελο. Από εκεί και πέρα δεν θα βγω και στο Λευκό Πύργο να πανηγυρίσω επειδή κέρδισα τον Όφη. Δεν είναι? Σωστά. Άνα, μπράβο. Για τον τελικό φαντάζομαι είδες τι λένε, ότι θα είναι κανονικά με κόσμο, με 25.000 εισιτήρια. Πόσα εισιτήρια? 25.000. Τι, για την κάθε μία ομάδα? Ναι. Καλά, η μία ομάδα είναι Ολυμπιακός, η άλλη είναι Όφη.
25.000 δεν έχει όλο το Ηράκλειο. Πού του βρουν 25.000. Κοίτα, το σημαντικό είναι ότι δεν είναι Άρης, ρε παιδί μου, για να του ενοχλεί, οπότε στου υπόλοιπους δίνουν. Εντάξει, 25.000 δεν. Το Ηράκλειο όλο έχει νομίζω τόσους κατοίκους. Και μην ξεχνάμε ότι μέσα στο Ηράκλειο η μισή είναι Ολυμπιακή, η μισή Παναθηναϊκή και οι υπόλοιποι αξίδες. Ο Όφη έχει, άντε να έχει γηγενής Όφη, άντε να είναι 5-6 χιλιάδες. Άντε εγώ να σου πω και οι κριτικοί της Αθήνας που είναι Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός, ΑΕΚ θα πάνε να υποστηρίξουν τον Όφη. Οπότε θα έχει ένα 10-12 χιλιάδες. Εγώ αλλού θέλω να καταλήξω. Στο ότι επειδή δεν είναι Άρης, δίνουνε. Αν ήταν Άρης δεν θα δίνανε. Όχι. Λάθος τα λες. Γιατί? Πέρσι γιατί δεν μας δώσανε. Δεν μ' ακούσεις. Γιατί καταρχήν δεν θέλανε να κάνουν τελικό στο ΆΚΑ με αντιπάλους 2 ομάδες με πολύ κόσμο. Θέλανε να το αποφύγουν αυτό. Γι' αυτό και βάλανε στις κληρώσεις, τις μαγείρεψαν έτσι, ώστε οι 5 μεγάλοι να παίξουν μεταξύ τους. Όλοι. Και βάλαν τους μικρούς να παίξουν μεταξύ τους, ώστε να βγει ένας μικρούλης με ένα δυνατό. Το ίδιο λέμε. Για να μην υπάρχει. Δηλαδή, αυτοί δεν θέλανε. Αυτοί δεν θέλανε να παίξει π.χ. ο τελικό να είναι Άρης με Ολυμπιακό ή Παναθηναϊκό, ή ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός, ή ΑΕΚ Ολυμπιακός. Δεν θέλανε να δουν ένα τελικό μεταξύ 2 δυνατών με πολύ λαό. Για το φόβο των επεισοδίων. Γι' αυτό και είπα θα έχουμε κόσμο φέτος. Είπα θα έχουμε κόσμο, αλλά τα μαγείρεψαν έτσι, ώστε να παίξει ένας δυνατός με ένα μικρούλι. Το καταφέρανε. Αυτό που θα θέλανε να κάνουν, το κάνανε. Πριν προχωρήσω στις ερωτήσεις, θέλω να ανασκευάσεις αυτό που είπες, γιατί θα πέσουν να μας φάνε εδώ πέρα όλο το Ηράκλειο που έχει 200.000 κατοίκους και όχι 25. Εντάξει, 25.000 εγώ εννοούσα οι φίλαθλοι του Όφη που είναι σε όλο το Ηράκλειο. Μπορεί να έχουν, ρε παιδί μου, τώρα εντάξει, αυτό δεν μας νοιάζει. Εμείς λέμε τώρα για την πόλη. Κάτι, όταν πέρυσι πήρε το conference Ολυμπιακός, δεν ξέρω αν είδες εικόνες. Το Ηράκλειο κάηκε. Ναι. Από οπαδούς του Ολυμπιακού που βγήκαν να πανηγυρίσουν. Καλά. Είδες εσύ κανέναν οπαδό του Ολυμπιακού στη Θεσσαλονίκη να βγαίνει να πανηγυρίσει? Όχι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το μισό Ηράκλειο είναι οπαδί του Ολυμπιακού και το άλλο μισό οπαδί του Παναθηναϊκού. Κάπου εκεί ενδιάμεσα υπάρχουν και κάποιοι λίγοι φίλοι του Όφη, οι οποίοι θα εκδράμουν στον τελικό. Μα γι' αυτό θέλανε, κορίτσι μου γλυκό, ο Μάκης. Γι' αυτό ήθελε να παίξει ένας μεγάλος με ένα μικρούλι. Για να μην γίνουν επεισόδια. Θα πάνε οι οπαδοί του Όφη μια χούφτα άνθρωποι, θα φωνάξουν Όφη, ολέ. Τελείωσε. Το θέμα είναι αγωνιστικά. Γιατί αγωνιστικά, αν βάλει την ΚΑΠΑ 19 και παίξει με τον Όφη, το μάτς θα λήξει 5-0. Η ΚΑΠΑ 19 του Ολυμπιακού παίξει με τον Όφη, θα λήξει 5-0. Λοιπόν, πόσο μάλλον η κανονική ιατρική ομάδα. Οι 2 ομάδες έχουν έτη φωτός δυναμικότητα. Τώρα, αν έχουμε κάποια εξωαγωνιστική αναγούλα, θα φανεί στο τελικό. Επειδή εγώ έχω και σόι στην Κρήτη και σκοπεύω να πάω και διακοπές στην Κρήτη, δεν υιοθετώ το μία χούφτα άνθρωποι. Εντάξει, και το μικρούλι. Εντάξει. Εσύ λέγε ό,τι θέλεις. Εγώ θέλω να πηγαίνω μια χαρά στις διακοπές. 2 χούφτες. Να πούμε 2. Λοιπόν. Ναι. Ας πάνε όσοι θέλουν οφιτζίδες. Να πάνε. Αυτό. Τέλεια. Στην ευχή του Θεού και της Παναγίας. Αμήν. Λοιπόν, πάμε, οπότε προχωράμε. Ερωτήσεις οι οποίες ετοιμάζω να τις βρω όλες. 5 στα 5 ετοιμάζω. Λοιπόν, άκουσα με λίγο. Ναι. Σου ετοιμάζω έπαθλο για κάθε απάντηση. Καθώς δεν θα βρεις καμία. Καμία ερώτηση, Καμία. Τόσο δύσκολες, πιστεύω ότι θα βρεις καμία γιατί είναι επίλεκτες, επειδή μου έχεις λείψει και επειδή ένιωθες μοναξιά στο προηγούμενο επεισόδιο. Που να μη σου έλειπα κιόλα. Βέβαια. Ναι. Τασό. Γι' αυτό το λόγο. Ναι. Λοιπόν, από σήμερα δεν θα σε λέω Αναστασία, θα σε λέω Τασό. Τασό. Ναι. Γιατί? Από την Τασό Καβαδία, την ηθοποιό. Που έκανε την κακιά στις ταινίες του σινεμά της δεκαετίας του 60. Δεν μοιάζεται εμφανισιακά. Εντάξει, είσαι πολύ πιο ωραία. Ευχαριστώ. Λοιπόν, στο χαρακτήρα, συμπεριφορά και την κακία την ανταγωνίζεσαι. Ωραία. Για να δεις τι καλός άνθρωπος που είμαι, θα είμαι πάρα πολύ βοηθητική και υποστηρικτική. Ναι. Γιατί οι ερωτήσεις είναι δύσκολες. Ναι. Λοιπόν, άμα βρεις μία απάντηση, κερδίζεις ένα αξεσουάρ από το στούντιο του Aris Media Factory. Καταξοδευτήκατε. Ναι. Λοιπόν, με τη δεύτερη ερώτηση που θα βρεις, Νικόλα, μου κάνεις εσύ ερωτήσεις στο επόμενο επεισόδιο. Ετοιμάσου για ερωτήσεις στο επόμενο. Η αλήθεια είναι ότι δεν θα βρω καμία, γι' αυτό λόγο το έβαλα και δεύτερο. Ιδάλλως το έβαζα και πρώτο, αλλά λέω άντε, μπορεί να βρει μία, γιατί έχεις και το Ζάχο. Άμα βρεις 3 απαντήσεις, σου αγοράζει το Aris Media Factory διαρκείας. Ναι. Στο ποδόσφαιρο. Ναι. Συν τα 2 προηγούμενα, βέβαια. Ναι.
Στις 4 απαντήσεις σου έχει διαρκεία στο Ares Media Factory εξασφαλισμένο για του χρόνου σε ποδόσφαιρο και μπάσκετ. Και στις 5 έχεις διαρκείας σε όλα τα αθλήματα του Άρη και σε όλα τα γήπεδα. Καλά, εντάξει, 5 δεν πιστεύω να βρω. Εντάξει, εδώ δεν τα βρίσκα όταν ήταν φυσιολογικές, όχι τώρα που τις έχεις μαγειρέψει να είναι πανδύσκολες. Θέλω να ηρεμήσεις λίγο. Ήρεμος. Τέλεια. Αν δεν βρεις καμία, μάντεψε τι θα κάνεις. Τι θα κάνω, για πες. Θα στηθείς πρώτος στην ουρά με το που βγουν τα διαρκείας. Την πρώτη μέρα θα είσαι πρώτος στη σειρά. Ανεξαρτήτου διοκτησιακής κατάστασης. Φυσικά. Αυτό πραγματικά είναι φιαλτικό σενάριο. Ελπίζω να βρω τουλάχιστον μία. Τέλεια. Τέλος πάντων, εντάξει. Λοιπόν. Για να δούμε. Ας ελπίσουμε να βρω μία. Οπότε, ξεκινάμε. Είσαι έτοιμος? Έχω και τη βοήθεια του κοινού, Ζάχο. Ναι, βέβαια. Ναι. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση για τα 100 ευρώ. Πλάκα κάνω. Για το αξεσουάρ. Ναι. Ποιος είναι ο μέσος όρος ηλικίας των παικτών? Βάσει Transfermarkt είναι όλα τα στατιστικά των ερωτήσεων. Μέσος όρος ηλικίας δεν μπορώ να σου πω. Θα μου πεις από τόσο έως τόσο. Δεν μπορώ να σου πω ακριβώς. Ακριβώς ότι είναι, ξέρω εγώ, είναι 30. Ηλικίες είναι από 18 μέχρι 35. Δηλαδή θες μια χρονολογία, ένα νούμερο, 32. 32 θες ένα νούμερο έτσι. Είναι πολύ δύσκολο αυτό που με λες. Αυτό δεν το ξέρει ούτε ο πρόεδρος της ομάδος. Και είναι η πιο εύκολη ερώτηση. Δεν μπορώ να σου πω. Θα σου πω ότι είναι στο περίπου. Δηλαδή ο μέσος όρος ηλικίας των παικτών του Άρε είναι από 29 έως 31. Μη σου πω 30 έως 32. Εκεί είσαι ο μέσος όρος. Εντάξει, δεν μπορώ να σε βοηθήσω κάπως τώρα, η αλήθεια είναι. Είπα. Είναι από 29 έως 31. Από 29 έως 31 είναι πολύ αριθμοί. Θέλω να μου πεις έναν. 29 χρονών μέσος όρος. Το βρήκα. Τι λέει το χαρτί μέσα? Το βρήκα? Όχι, δεν το βρήκες. Τότε άμα δεν το βρήκα, εντάξει, τελείωσε. 28 είναι. Για ένα χρόνο δηλαδή έπεσα έξω. Εντάξει, οκ. Είπα 29 και είναι 28. Δοκάρι. Κοίτα, άμα δεν βρεις καμία θα σου δώσω εγώ ένα αξεσουάρ το στούντιο. Μην αγχώνεσαι. Δεν είναι το θέμα αυτό. Το θέμα είναι ότι δεν βρήκα τώρα μία. Εντάξει, δεν βρήκες. Ωραία. Και είμαι κοντά στο εφιαλτικό σενάριο που είπαμε ποιο είναι. Ωραία. Λοιπόν, ποιος είναι ο μοναδικός παίκτης που ήταν μέσα σε όλες τις αποστολές φέτος και στους 31 αγώνες? Μοναδικός παίκτης που ήταν σε όλες τις αποστολές και στους 31 αγώνες. Είμαι μεταξύ δύο παικτών. Είμαι μεταξύ του Κουέστα και του Μωρόν. Ένας από τους δύο είναι. Είναι ή ο Κουέστα ή ο Μωρόν. Σκέψου λίγο καλύτερα. Σε βοηθάω. Ο Μπράμπετς. Ο Μπράμπετς, π.χ. λέω εγώ τώρα, μπορεί να έχει συμπληρώσει κάρτες σε κάποια παιχνίδια και να έφυγε. Να έλειπε. Με το σκεπτικό αυτό όλοι μπορούσαν να έχουν κάρτες. Εκτός από τους επιθετικούς. Σκέψου για τον Μπράμπετς που είπες. Σε έχω βοηθήσει πάρα πολύ, Νίκο. Επίσης, σκέψου και το τηλέφωνο. Έχεις και το τηλέφωνο. Πάρω τηλέφωνο. Πάρω βοήθεια του κοινού. Σε έχω βοηθήσει πάρα πολύ για αυτή την ερώτηση. Βοήθεια του κοινού. Χαρά, δείτε που θα πάρει το Ζάχο. Είσαι αυτή τη στιγμή στον αέρα. Είμαστε στο γύρισμα. Αναστασία Μπουγάτσας Factory. Είσαι εννοείται η βοήθεια του κοινού. Είσαι η βοήθεια του κοινού. Είσαι η βοήθεια του κοινού. Έτσι. Λοιπόν. Του Ζάχου, πες, ποιο κοινού? Εντάξει, σε κατάλαβε ο κόσμος. Δεν χρειάζεται να πούμε και ποιος είσαι, σε κατάλαβα. Αυτή η γελία φωνή γνωστή είναι. Λοιπόν, να σε καλά, Ζάχο. Άκου τώρα την ερώτηση. Ελπίζω να με δώσει σωστή απάντηση, έτσι. Λοιπόν. Ποιος είναι ο μοναδικός παίκτης που ήταν μέσα σε όλες τις αποστολές φέτος και στους 31 αγώνες? Και στους 31. Ναι. Να βοηθήσουμε. Ο Νίκος στην αρχή είπε Κουέστα και Μωρόν και του είπα να το ξανασκεφτεί. Να το ξανασκεφτώ. Και μου είπε και Μπράμπετς και του είπα ότι ο Μπράμπετς μπορεί να έχει συμπληρώσει κάποιες κάρτες και να έλειπε από κάποια μάτς. Άρα δεν είναι κανείς από αυτούς. Τον βοήθησα. Δεν μπορώ να σου πω, δεν είναι. Ναι. Αυτή είναι η δεύτερη ερώτηση. Η πιο δεύτερη πιο δύσκολη. Εύκολη. Η δεύτερη πιο εύκολη, ναι. Αυτή είναι η δεύτερη πιο Έτσι λέει η φίλη μας εδώ ότι είναι. Τώρα αυτές είναι δύσκολες, θα πω εγώ αλλά αυτές είναι δύσκολες, αλλά γιατί μέχρι τώρα σε έβαζε εύκολες. Άμα δεις τις ερωτήσεις που με έχει ετοιμάσει, θα καταλάβει, θα φρίξεις. Λοιπόν, ναι, θα φρίξεις. Λοιπόν. Εφόσον δεν είναι κανένας από αυτούς, πάμε με την εισάτομο απαγωγή. Δεν είναι κανένας από αυτούς. Ποιος δεν συμπλήρωσε κάρτες, με λίγα λόγια? Γκουγκουλιάς. Να σου πω κάτι, ή ο Μόντσου ή ο Σιφουέντες είναι ένας από τους δύο βασικά. Ναι. Ο Νταρίτα ήταν στην αποστολή, όχι έπαιξε, ήταν αποστολή. Ναι. Μπορεί να είναι. Ένας από τους τρεις είναι. Νταρίτα δεν θυμάμαι κάρτες να έχει συμπληρώσει. Ο Σιφουέντες πιθανό να έχει συμπληρώσει. Ο Μόντσου έχει συμπληρώσει. Μόντσου νομίζω έχει κάνει, σε κάποιο δεν είχε παίξει. Ή Νταρίτα ή Σιφουέντες είναι.
Κάτσε να δούμε λίγο και τους ακραία. Η άμυνα δεν υπάρχει περίπτωση, όλοι θα έχουν σηκώσει κάρτες. Ναι. Εφόσον δεν είναι ο Κουέστα, τα άκρα μας ποια είναι τα άκρα μας? Είναι Στα άκρα είναι ο Μεντίλ. Ναι, όχι. Ένας από αυτούς δύο είναι. Σιφουέντες Μόντσου. Ναι, να πω το. Νταρίντα. Να πω Νταρίντα. Ο Νταρίντα και όταν δεν έπαιζε ήταν αποστολή. Να πω Νταρίντα. Ο Νταρίντα, επαναλαμβάνω, και όταν δεν έπαιζε ήταν αποστολή. Ναι. Άρα δεν έπαιζε κάρτες, δεν έπαιρνε. Ναι. Ένας από αυτούς είναι. Καλή τύχη. Εντάξει, ευχαριστώ. Θα τα πω μετά, άμα το πέτυχα. Νταρίντα θα πω. Θα κλειδώσω. Θα κλειδώσω, όπως λέει και ο Αρναούτογλου. Εκατομμυριούχο είσαι, ρε φίλε. Εδώ είναι πιο δύσκολες ερωτήσεις από τον εκατομμυριούχο. Έτσι που σε έχει ετοιμάσει. Και να κερδίσεις, Αναστασία, μην βγεις μαζί του. Δεν θα βγω. Δεν έχει τέτοιο. Ξέρεις τι θα κάνει άμα δεν τα βρει? Θα πάει στην ουρά πρώτος την πρώτη μέρα που θα βγουν τα διαρκείας, ακόμα και με κάρι. Και ξέρεις, όταν λέει ουρά, καταλαβαίνεις, μόνο εγώ θα είμαι εκεί. Κανένας δεν πάει. Το πιθανό είναι να βγω εγώ με την Ντενίς Ρίτσαρντ αύριο. Άντε, ευχαριστούμε, Ζάχο, bye. Τσάου, τα λέμε. Καλή επιτυχία. Έγινε. Είσαι σίγουρος με αυτό που πας να πεις, δηλαδή? Είπαμε, η Νταρίντα, οι Σιφουέντες βγάζουν τον Νταρίντα. Είσαι σίγουρος, δηλαδή? Σίγουρος δεν είμαι για τίποτα. Σίγουρος είμαι ότι. Εντάξει, θες να το ξανασκεφτείς, μήπως? Όχι, Νταρίντα λέω. Λοιπόν, όλοι αυτοί που είπες είναι στην πρώτη πεντάδα. Εντάξει, δεν είναι. Νταρίντα λέω. Στην πέμπτη θέση έχουμε Νταρίντα, μετά έχουμε Μόντσου, μετά έχουμε Μπράμπετς, μετά έχουμε Κουέστα και πρώτο έχουμε Φετφατζίδη. Το Φετφατζίδη. Ήταν σε όλες. Εντάξει, οκ. Εντάξει, δεν το σκεφτήκαμε. Γιατί δεν έπαιξε και πολλά παιχνίδια. Δεν έπαιξε πολλά παιχνίδια, ναι, είναι όντως δύσκολο να το σκεφτείς. Εντάξει. Αλλά σε κάποια φάση όντως είπες ότι θα είναι από τους επιθετικούς. Δεν πήγε στο Φετφατζίδη καθόλου το μυαλό μου. Δεν θα το βρίσκα. Ναι. Ούτε ο Ζάκος το βρήκε. Τι ναι. Ναι. Άντε που ο Ζάκος είναι πιο δημοσιογραφάκιας. Λοιπόν, έχασα και το δεύτερο. Πάμε. Για και οι ερωτήσεις τρίτη... μέχρι στιγμής είναι για τα σκουπίδια, έτσι. Είναι πανδύσκολες. Δικαιώνεις το προσωνύμιο Τασό Καβαδία. Πάμε. Δεν δικαιώνω γιατί σε βοηθάω πάρα πολύ. Δηλαδή 3 φορές σε λέω είσαι σίγουρος, μπουγάτσα. Και δεν μ' άκουγες. Εντάξει, πήραμε τη βοήθεια του κοινού. Δυστυχώς δεν. Πάμε. Τρίτη. Θέλω να μου πεις ποια είναι η αγοραστική αξία του Άρη βάσει της Transfermarkt. Δεν μπορώ να σου πω ακριβώς νούμερο, στο περίπου θα σου πω. Από 20 έως 30 εκατομμύρια. Ναι. Γύρω στα 24-26, κάπου εκεί. Κοντά είμαστε, ξανασκέψου το λίγο. Εγώ είπα τι είπα, 24 με 26 είπα. Μήπως λίγο τη ρίχνεις στην ομάδα την αξία της? Τι ρίχνω. Και πολύ τέτοιος είμαι, πολύ άπλας είμαι. Στα 30-32. 32 εκατομμύρια. Πες με ένα νούμερο που κλειδώνεις. 30 εκατομμύρια. Λοιπόν, άκουσε με λίγο. Επειδή η απάντησή σου ήταν ανάμεσα στο 30 με 32 και η απάντηση είναι 31.045.000, θα στο δώσω. Το βρήκα, εσύ. Είπα 30-32. Και θα πάρεις ένα αξεσουάρ. Είπα 30-32. Πάνε καπέλο, θα είναι μπλούζα, ό,τι θέλεις. Το κερνάω εγώ δώρο από το κατάστημα. Άρα γλιτώσαμε το εφιαλτικό σενάριο. Δεν θεωρείται αυτή σωστή? Δεν θεωρείται σωστή. Και αυτή λάθος είναι πια. Ενώ ήμουνα 30-32 και ήταν 31. Έμεινα βρω ακριβώς 31-040. Δεν το βρήκες με την πρώτη. Έμεινα βρω 31-040 δηλαδή. Ναι. Πάμε τέταρτη. Πόσους διεθνείς έχει ο Άρης τώρα? Κανένα. Εν ενεργεία διεθνείς εννοώ. Στην Ελλάδα, στην εθνική Ελλάδος. Κανένα. Μιλάω για όλες τις εθνικές. 2-3 θα έχει. Ναι, θέλω ένα νούμερο. 2. Άρχισε να μου τους λες έναν. Τι λες, ρε Αναστασία? Βοήθεια είναι αυτό που σου λέω. Σκέψου. Είναι παραπάνω από 2 δηλαδή. Όχι, βοήθεια είναι. Ποια να σου πω τα ονόματα? Είναι. Ναι. Πού να ξέρω εσύ. Ο ένας είναι ο Μπράμπετς. Ο Μπράμπετς έχει κάνα 2 χρόνια νομίζω να κληθεί. Δεν είναι ο Μπράμπετς. Ο Μπράμπετς δεν είναι. Ζαμόρα. Είναι. Ένας είναι ο Ζαμόρα. Και ο άλλος είναι ο... Είχαμε και εθνικές. Σκέψου ποιοι φύγανε. Σιφουέντες. Ναι. Αυτοί 2. Έχουμε κι άλλον. 2 βρήκα. Και ονόματα σου είπα. Σκέψου λίγο και έχουμε ακόμα ένα δηλαδή. Ποιος μπορεί να είναι ο άλλος? Μεντίλ. Πιστεύω δεν θα το βρει πάντως. Είναι δύσκολο. Δεν μπορώ να το βρω το άλλο. Σκέψου το και μη μου πεις ότι δεν σε βοήθησα. Σπίκιτς δεν είναι. Σίγουρα δεν θα είναι Ισπανός ή Βραζιλιάνος. Ο Νταρίντα δεν είναι. Όχι. Ο Νταρίντα δεν είναι. Ένα όνομα, μην τους λέμε όλους τώρα. Άντε, σε έχω βοηθήσει πάρα πολύ. Όντως αποκλείεται να είναι. Ποιος μπορεί να είναι? Δεν μπορώ να δω. Πες έναν. Ωραία. Περίμενε, κάτσε. Δεν είναι Πεδαρέλη. Ναι, δεν είναι Πεδαρέλη.
Δεν είναι Μόνο τι εντάξει. νούμερο παπούτσι δεν σε έχω πει. Εντάξει, το βρήκα. Δεν είναι παιδαρέλι. Άρα είναι Μεντήλ. Έλα, λάθος. Είναι ο Ρόουζ. Ο Ρόουζ παίζει εθνική. Ναι. Ο Ρόουζ. Ρόουζ. Ο Ρόουζ παίζει εθνική. Πιο μαυρίκιο. Εντάξει. Άμα παίζει και ο Ρόουζ μαυρίκιο. Θα σου πήγε το μυαλό καθόλου. Τι? Σου είπα, δεν είναι παιδαρέλι όμως. Δεν είναι... Και τώρα που μου το λες, δεν πιστεύω ότι ο Ρόουζ παίζει εθνική. Τα στατιστικά το λένε, δεν το λέμε εμείς. Ο Ρόουζ δεν μπορεί να παίξει τον Άρη. έλειπε. Ούτε στα δεύτερα του Άρη δεν μπορεί να παίξει ο Ρόουζ. Πάμε. Λοιπόν, προσπάθησε να συγκεντρωθεί σε αυτήν, πας και γλιτώσει το διαρκείας. Ίσα-ίσα θέλω να πάρω διαρκείας για να στηρίξω την ομάδα. Μπορεί να το κάνω και επίτηδες να μην βρίσκω. Μπράβο. Να ξέρεις. Ναι. Πρόσεξε, σου λέω. Είμαι σίγουρη. Πρόσεξε τι σου λέω. Νικόλα, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Πάμε, λέγε την Πέμπτη. Λοιπόν, θέλω να μου πεις Ναι. top 5 παίκτες του Άρη σε αγοραστική αξία βάσει της Transfermarkt. Τι λες, ρε. Δεν μπορώ να σου πω τους πέντε Περίμενε λίγο. Θέλω να σκεφτείς με βάση τη θέση, την ηλικία. Δηλαδή κάποιος που μπορεί να είναι καλός παίκτης, αν είναι 40 χρονών, αντικειμενικά έχει χαμηλότερη αξία. Κατάλαβα. Δεν θα το πω με τη και σειρά. βάσει και των συμμετοχών Θα κιόλας. σου πω με τη σειρά τους 5 θες. Τους 5 θες και πολλούς. Θέλω 5 ονόματα. Τώρα ιδανικά θα ήθελα να μου πεις. Σιφουέντες. Είναι όντως ο πρώτος. Εντάξει, δεν σου βάζουμε τη σειρά. Ο Σιφουέντες είναι με 6 εκατομμύρια. Είναι ο ψηλότερος, είναι ο πρώτος. Εντάξει, Μπόντσου. Είναι ο δεύτερος, 5 εκατομμύρια. Σου βρήκα τους δύο πρώτους. Κι άλλους θες. Ναι. Τι λες, ρε. Εύκολο είναι να το σκεφτείς. Όντως. Έχεις βρει τους δύο πρώτους. Σπίκιτς. Είναι τέταρτος με 2 εκατομμύρια. 3. Έχω βρει 3 στους 5. Ναι. Και ο Σπίκιτς ήταν όντως πανδύσκολο. Ναι. Όχι, γιατί είναι, στο εξωτερικό είναι τέτοια. Μεντήλ. Σου αφήνω και ένα λάθος, δεν είναι μέσα ο Μεντήλ. Δεν είναι μέσα ο Μεντήλ. Μωρόν. Μωρόν. 3 εκατομμύρια. 4 βρήκα, έτσι. Ναι. 4 βρήκα. Θέλεις τον τελευταίο που είναι ο πέμπτος. Με 1,5 εκατομμύριο. Μη μου πεις κανένα από αυτούς που έφερε με 30.000 δραχμές. Λοιπόν, ο πέμπτος, όπως σου είπα, κοστίζει 1,5 εκατομμύριο. Ναι. Θέλω να σκεφτείς θέση, θέλω να σκεφτείς ηλικία και θέλω να σκεφτείς και εθνικότητα. Και αν είναι ή ήταν διεθνής. Τι ηλικία να σκεφτώ, δηλαδή θα σου πω και πόσο είναι. Να σε βοηθήσει. Α, δεν με βοηθάς, δεν μου λες ηλικία πόσο έχει. Εννοώ ότι είναι σε καλή ηλικία, ρε Νικόλα. Η εθνικότητα τι είναι. Μην πεις πάλι κανένα Ρόουζ και σκάσω στα γέλια. Εθνικότητα δεν θα σου πω, αλλά θα σου πω ότι είναι διεθνής. Ήταν διεθνής. Όχι, είναι. Ο Ζαμορά. Γενικά έχει παίξει στην εθνική. Ο Νταρίντα. Ο Νταρίντα είναι 36 χρονών. Είπαμε ότι έχει παίξει. Σου είπα. Έχει καλή ηλικία. Μην έχεις στο νου σου να απαντήσεις, σκέψου. Σκέψου τα όλα και δώσου μου μία απάντηση. Ο Μπράμπετς. Λοιπόν, είναι τελική σου απάντηση. Ναι. Σκέψου Ρε, το, δεν θέλω, Νίκο. θέλω να πάρω διαρκείας. Μπράμπετς λέω. Μπράμπετς, βρήκα 4 στα 5. Άμα υπάρχει δικαιοσύνη σε αυτόν τον κόσμο, κέρδισα. 4 στα 5. Αν βάλεις άλλον εδώ μέσα, δεν θα τα βρει. Πάμε. Τώρα γιατί κάνεις επίκληση στο συναίσθημα. Ποιος είναι. Ωραία, πες με έναν άλλον. Ντουντού. Ντουντού μας τα έκανες. Είναι διεθνής ο Ντουντού. Δεν ξέρω, ρε φίλε, μπορεί. Σου λέω, μα δεν σκέφτεσαι. Σου λέω καλή ηλικία. Σου λέω είναι διεθνής. Ναι, Σαβέριο. Είναι ο Σαβέριος στην εθνική διεθνής. Πού να ξέρω εγώ. Εδώ με είπες για το Ρόζου ότι παίζει εθνική Μαυριτανίας. Γελάει και τον Παρδαλό Κατσίκι. Λοιπόν, δεν ξέρω. Ωραία, έναν τελευταίο πες. Δεν ξέρω. Πες μου έναν. Ο Κουέστα. Ευχαριστήθηκες. Λοιπόν, είναι ο Κουάισον. Να είσαι καλά, ρε Αναστασία. 1,5 εκατομμύριο, Κουάισον ρε ακόμα φίλε. δεν τον έχουμε δει να πει στον Άρη, καλέ. Πού να το σκεφτώ αυτό. Πλάκα με κάνεις. Όπου και να το πεις θα γελάει και τον Παρδαλό Κατσίκι. Λοιπόν, εντάξει, έχασα με ψηλό το κεφάλι, γιατί αυτό δεν μπορεί να το βρει ούτε ο Βέγκος. Θεός χωρές τον εκεί που είναι. Λοιπόν, ετοιμάσου λοιπόν για καλό διαρκείας. Σε θέλω πρώτο. Πρώτος θα πάω. Ούτε άλλος δεν θα έχει. Ουρά μόνος θα. Τα είπαμε. Θα ήθελα να ξημεροβραδιαστείς για να είσαι Ναι, στην από πρώτη βραδές με θέση. αντίσκηνο. Απ' έξω θα βάλω αντίσκηνο και sleeping bag. Περιμένω να βγουν. Κοίτα. Εγώ το έκανα και επίτηδε, σου είπα και πριν. Ναι. Ήξερα ότι είναι Κουάισον. Ναι. Δεν ήθελα να το πω. Ναι. Δεν ήθελα να το πω για να πάω να πάρω το διαρκείας. Ναι. Όχι, οι ερωτήσεις ήταν πανδύσκολες όλες. Εντάξει. Δεν βρήκε ούτε ο Ζάχος, δεν κατάφερε να βρει. Περίμενε ρε, δεν σε βοήθησα εγώ.
Ούτε ο Ζάχος κατάφερε να βρει, ο Ζάχος, ο δημοσιογράφος Ζάχος Γρηγοριάδης Ντρούλινγκ, δεν κατάφερε να βρει την ερώτηση που μου έκανε, που υποτίθεται ήταν εύκολη για σένα. Εντάξει, την επόμενη φορά θα σου πω να πάρεις το Τζαλτίδι, άμα θέλεις τότε. Ούτε αυτός θα το ξέρε. Καλά για τον Γκουάισον, πιστεύω ούτε αυτός θα το ξέρε για τον Γκουάισον. Γελάει ο κάθε επικραμμένος. Εντάξει. Λοιπόν. Σου είπα, τον Γκουάισον ακόμα δεν τον έχουμε δει εμείς να παίζει μπάλα. Όπως δεν έχουμε δει τον Νίγκε, όπως δεν έχουμε δει τον Ντουντού. Ένα Κέρκες. Είχαμε πάρει και ένα Κέρκες, νομίζω. Αυτό ζει, υπάρχει. Δεν θέλω να είμαι κακός σήμερα. Δεν θέλω να είμαι κακός. Σε έχω βοηθήσει, υποτίθεται σου έλειψα και τώρα μου ασκείς bullying. Κτύπα ξύλο. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, έχασα 0-5. Ναι. Ωραία. Θα πάρεις όμως ένα σουβενίρ. Ένα σου ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε άπλες. Δεν έχουμε και λίγα υπογεγραμμένες φανέλες. Έχουμε. Εμένα δεν με αφήνουν να πάρω καμία. Θα πάρω. Θα πάρω κι εγώ. Εσύ να πάρεις. Όχι, θέλω μια άλλη. Δικαιούσε για τις εύκολες ερωτήσεις που με έκανε σήμερα, δικαιούσε να πάρεις μια. Εγώ θέλω του κόκε. Καλά τα είπαμε εμείς, αλλά εδώ πέρα έχουμε πιάσει την μπάρλα. Ώρα να κλείσουμε, να φεύγουμε. Άντε. Ωραία. Λοιπόν, τελειώνουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Τέλος. Κάνετε. Τι κάνουν. Προς το παρόν παίρνω την ευτέρπη για να κλείσω ραντεβού. Έλα, άρχισες τώρα τα δικά σου τρελά. Πες τι πρέπει να κάνει ο κόσμος. Ο κόσμος θα κάνει subscribe. Μπράβο. Θα κάνει καμπανάκι. Θα γράψει σχόλιο. Ερώτηση για το επόμενο. Τώρα δεν είχαμε, γιατί πέρασαν 100 χρόνια από τότε που είχαμε κάνει την τελευταία μαζί εκπομπή. Και κλείσαμε και εμείς τα 111. Αυτά. Ναι. Και εγγραφή στο κανάλι, βέβαια. Εντάξει. Έτσι. Και παιδιά, πείτε μας και εσείς από κάτω, τις βρίσκετε τις ερωτήσεις ή όχι. Είναι τελικά το πρόβλημα ο Νίκος. Τις ερωτήσεις που με έκανε σήμερα. Ναι. Ούτε ο Ζάχος δεν βρήκε, σέψου. Ωραία, πείτε μας από κάτω αν τις βρήκατε και πόσα βρήκατε. Ευχαριστώ. Άντε, γεια.